Γεια σας, ονομάζομαι Ιωαννίδου Ελένη και σήμερα θα σας μιλήσω για το επόμενο σκέλος της εργασίας μου που έχει τίτλο «Η χρήση της τεχνολογίας και του ήχου ως μέσο για τη διαδραστικότητα στο θέατρο». Στο σκέλος λοιπόν αυτό θα μιλήσω για το πώς διαμορφώθηκαν οι προγραμματιστικοί κώδικες στο Arduino και στο Max, οι οποίοι διαμορφώθηκαν με στόχο να παίρνουν τις αποστάσεις αυτές κάθε φορά στο σημείο που βρίσκεται ο ηθοποιός, να το παίρνουν σε MIDI τιμές, να το μεταφράζουν και να το στέλνουν, να το επικοινωνούν μαζί με MIDI mapping στο Ableton, το οποίο Ableton του έχουμε βάλει να διαχειρίζεται τις εξής παραμέτρους. Η μία παράμετρος είναι να ελέγχει ένα κοινό send στο Ableton, το οποίο πήγαινε σε ένα reverb για όλα τα ηχοτοπία, δημιουργώντας έτσι ένα καινούριο reverb, ένα συνολικό reverb για το δωμάτιο, το οποίο στη μεγαλύτερη του τιμή θα βρισκόταν ο ηθοποιός στο κέντρο της τιμής. Δηλαδή όσο πιο πολύ reverb είχε το κοινό για όλα τα σημεία, θα ήταν ο ηθοποιός στο 1 μέτρο στο κέντρο της σκηνής. Επίσης, αυτοματοποιήσαμε ένα high-cut φίλτρο, το οποίο στο κάθε ηχοτοπίο θα ενεργεί στη συχνότητα αφαιρετικά, καθώς η απόσταση από το κέντρο μικραίνει. Δηλαδή, το high-cut filter το έχουμε κάνει ώστε να μας δίνει την αίσθηση ότι χάνονται πιο πολύ, πιο γρήγορα, όπως είναι και στην πραγματικότητα, οι χαμηλές συχνότητες να χάνονται πιο αργά από τις ψηλές. Αυτό είναι λόγω κατασκευής των τοίχων, ότι δεν μπορούν να περάσουν τόσο εύκολα οι μικρές συχνότητες, οι ψηλές συχνότητες, με συγχωρείτε, και μπορούν να περάσουν οι χαμηλές συχνότητες. Επίσης, αυτοματοποιήθηκε και η ένταση του direct ήχου στο κάθε ηχοτοπίο με τη μέγιστη τιμή να δίνεται όταν το σώμα βρίσκεται στον τοίχο. Με αυτές τις αυτοματοποιήσεις δημιουργήσαμε την αίσθηση ότι ο ηθοποιός πλησιάζει στο εκάστοτε σημείο και διακρίνει όλος και περισσότερους ήχους από τα διπλανά δωμάτια. Στην πραγματικότητα θέλαμε να κάνουμε κάτι ρεαλιστικό. Πάμε στον εξοπλισμό. Ο εξοπλισμός που χρησιμοποιήθηκε ήταν οι αισθητήρες απόστασης, οι οποίοι είναι ultrasonic sensor, η Hi-Age CR04, οι οποίοι δεν κάνανε τόσο καλή δουλειά εν τέλει και στο μέλλον θα κάνουμε αλλαγή αυτών. Θα βάλουμε ενδεχομένως να μετράει καλύτερα τις αποστάσεις ή μεγαλύτερες αποστάσεις για να μπορέσουμε να έχουμε καλύτερο ηχητικό αποτέλεσμα και καλύτερες τιμές. Επίσης, χρησιμοποίησαμε Arduino Rev 3 και για ηχητικό εξοπλισμό βάλαμε monitor, τα οποία ήταν της ADAM Audio, τα T7V, και κάρτα ήχο του M4. Είναι όλα ενδεικτικά, είναι κάποια πράγματα τα οποία τα είχα στο σπίτι έτσι κι αλλιώς. Ένα λάπτοπ της Dell με Windows 10. Δεν δημιουργήθηκαν πολλά προβλήματα στη διαχείριση των 3 προγραμμάτων μαζί. Και η κοστολόγηση, χωρίς βέβαια τους εξοπλισμούς και τα εργαλεία που χρησιμοποιήθηκαν, όσο η αγορά των καινούριων πραγμάτων, ήταν περίπου στα 100 ευρώ. Ο σκηνοθέτης και ο ηθοποιός ήταν πρόθυμοι να μην πάρουν χρήματα, οπότε δεν είχα κάποιο πρόβλημα με αυτό, αλλά στο μέλλον θέλω να επιλέξω
σε επόμενο project να έχω καλύτερη συνεργασία με χρηματική, για να έχω και επαγγελματίες ανθρώπους, όπως και ο ηθοποιός ήταν ερασιτέχνης. Είχαμε βέβαια πάρα πολύ καλή επικοινωνία, είχα ένα αποτέλεσμα το οποίο ήμουν σχετικά ευχαριστημένη ώστε να παρουσιάσω την εργασία μου. Παρ' όλα αυτά δεν ήταν το 100%. Δεν ήταν κάτι το οποίο είναι δύσκολο στην Ελλάδα να βρεθεί, αλλά πιστεύω ότι με λίγη παραπάνω έρευνα μπορούμε να βρούμε έναν άνθρωπο ο οποίος θα είναι αποδοτικά καλύτερος και θα έχουμε πιο πολλές πρόβες και πιο πολύ χρόνο. Το αποτέλεσμα όλης της εργασίας συνολικά ήταν καλό, έδειξε όντως ότι υπήρχε μια διάδραση, είχαμε βελτίωση στην αλληλεπίδραση του ηθοποιού με το κοινό και το ηχητικό περιβάλλον, πρόσφερε νέες δυνατότητες στην αφήγηση του σεναρίου, γιατί άμα παίρναμε το σενάριο το ίδιο, με μερικές μετατροπές ίσως να μην είχε και τόσο ωραίο αποτέλεσμα, η αλήθεια είναι. Σίγουρα θα ληφθεί υπόψη η επιλογή του επαγγελματία ηθοποιού και της διεξαγωγής του έργου. Όπως σας είπα, θα γίνει καλύτερη μελέτη πάνω στον αισθητήρα απόστασης, όσο θα κάνω και καλύτερη μελέτη στην κατασκευή, διότι είχαμε πολλά προβλήματα της κατασκευής στο να δημιουργηθεί. Δεν βγήκε δηλαδή έτσι όπως θα θέλαμε, αλλά ήταν λειτουργική με κάποιες επεμβάσεις. Στη συνεργασία μου είχα την Εφέλη Βλαχοπαναγιώτη, τη Χριστίνα Ιωαννίδου ως ηθοποιό, την Εφέλη Βλαχοπαναγιώτη ως σεναριογράφο και σκηνοθέτη. Είχα τον κύριο Καζάζη ως βοηθό στο προγραμματισμό. Είχα πολύ βοήθεια από τον αδερφό μου, τον Ιωαννίδη, τον Βαγγέλη. Επίσης ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Μούζα και όλους τους καθηγητές μου για την καθοδήγησή τους και για τη βοήθειά τους. Περισσότερο υλικό θα βρείτε στα link που υπάρχουν στο blogger μου και ελπίζω να σας άρεσε. Ευχαριστώ πάρα πολύ.